Δεν περίμενα ποτέ ότι θα ερχόμασταν εδώ. Ήρθαμε όμως και αυτό έχει σημασία. Να ζήσετε, να ευτυχήσετε, αγάπη και πάντα αγαπημένοι. Να είμαστε ενωμένοι, εύχομαι, μόνο αυτό. Και πιστεύω ότι ενωμένοι θα τα περάσουμε όλα. Ό,τι χρειαστούν πάντα θα είμαστε μαζί τους, θα τους στηρίζουμε και θα συνεχίζουμε να τους λατρεύουμε. Στέφεται ο οδούς ο Θεός Σάββα στην του Θεού Μαρία και στο όνομα του Πατρός του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Να ζήσουμε, να είναι ευτυχισμένοι, να είναι καλά και αγαπημένοι. Να είναι ευτυχισμένοι πάνω από όλα, να αντέχει τον Σάββα με τα άλλα κόμματά του, να αγαπιούνται και εγώ εδώ είμαι ό,τι χρειαστούν.